θέματα από πολίτες ή εκπροσώπους του λαού. Κυρία Κωνσταντίνου. Άλλος. Κύριος Καλογεράκος. Άλλος. Κυρία Δεν βλέπω άλλος. Μπορείτε, κυρία Κωνσταντίνου. Καθίστε, ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Αξιότιμες κυρίες και κύριοι, αρχικά θα ήθελα να σας ευχηθώ όλους καλό φθινόπωρο, καλό χειμώνα κλπ. Και να σας εκφράσω την ατέλειωτη θλίψη μου και την αγανακτησία μου, διότι μετά από τόσο καιρό που προσπαθώ επιτέλους να βρω λίγο χρόνο, τον βρίσκω τώρα για να πω ορισμένα πράγματα που, όπως τα είπε ο κύριος Δήμαρχος, έτσι ακριβώς τα ήξερα και εγώ, αλλά δυστυχώς όταν πλέον ήρθα στην αρχή που ο κύριος Θοδωρακόπουλος επί 5 χρόνια δεν έκανε τίποτα και τη νομική σύμβουλο νομίζαμε ότι ήταν όλα τελειωμένα. Και ήρθα και σας είπα πως έχουν τα πράγματα, σας είπα το χαρτί που έστειλα στον Υπουργό, όλα τα έγγραφα που αποδεικνύουν τη δασικότητα του δάσους μας και τα επισύναψα στους αρχηγούς αξιωματικής αντιπολιτεύσεως και συμπολιτεύσεως, ώστε να ξέρετε. Σαν τα εγγραφά μου το παρακολουθούσα φυσικά και πήγαν στην νομική υπηρεσία και ούτω καθεξής, εξεδόθη ένα έγγραφο από το Κεσυπόθα. Αυτό το έγγραφο, λες και ήταν το μυστικό του έθνους, δεν μπορούσα να το βρω και το ζητούσα και για τον εαυτό μου και για την κυρία Γρηγοροπούλου. Και ο κύριος Παπα-Νικολάου θα μου το φέρει στο σπίτι και ο Δόλος ήρθε στο σπίτι μου. Θα μου πείτε γιατί το ήθελα εγώ. Για κουτσομπολιό, όχι βέβαια, για να σας βοηθήσω το ήθελα. Να δω τι κάνατε. Και βλέπω έκπληκτη ότι αυτό το έγγραφο ήταν κατά 80%, για να μην πω το 85%, περίφημο, αλλά είχε παγίδες. Δηλαδή εσείς είχατε το 100% με έγγραφα του 34, του 60, του κλπ. Και το τελευταίο μέρος στο σπίτι δέχεστε εσείς ομόφωνα, ενώ έπρεπε να πείτε το εξής. Λάβαμε το, εκτός ότι παράνομα δεν το πρωτοκολλήσατε σε εφημερίδες, μόνο πρωτοκόλληση κάνατε κάτω και σας τρώει το έγγραφο και προσέξτε να το κάνετε νόμιμα τώρα, μην γίνει δίκη και σας βουτήξουν οι δικηγόροι ότι δεν είστε νόμιμοι ή δεν έχετε κάνει νόμιμα το έγγραφο. Έψε 3 εφημερίδες. Αν το έχετε δημοσιεύσει, καλώς. Αν δεν το έχετε, να το κάνετε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα λοιπόν, φτάνουμε στο κάτω που έχει μπλε γραμμή, η οικία. Ένα εγώ σας είχα φέρει, την υπόθεση Σταυρογικήτα, γιατί λέει dura lex sed lex, δηλαδή λατίνη. Σκληρός ο νόμος, αλλά νόμος. Δεν εξαιρεί κανένα. Και βάλει λοιπόν και εσείς δέχεστε, άσε κάνετε ψυχικά με ξανά κόλλημα. Ομόφωνη απόφαση, δηλαδή δέχεστε το σπίτι να είναι μπλε γραμμή. Ξεφεύγει δίπλα η Ρούκα. Έχουμε εγώ μια φορά εδώ, επειδή όταν είμαι τη δικηγόρη της, σεβάστηκα τη σοβαρότητα του Συμβουλίου και τις προθέσεις και δεν μίλησα. Και προσπάθησα και ήρθα τώρα να σας πω. Λοιπόν, τώρα, μπορεί να είναι εκτός σχεδίου της Ρούκα, αλλά προσέξτε, γιατί εσείς δεν έχετε κάνει ούτε ένα υπόμνημα, ούτε μια ένσταση, ούτε μια παρουσία που πρέπει να ξεσκώσετε τις πευκιώτες, γιατί πάει η δουλειά τώρα του εργατικής ανάπτυξης. Μετά Χριστόλου-προφήτες, δηλαδή μετά από 100 χρόνια γενικό από την Παλαιγενεσία, να το συμπεριλάβει δεν και αγροτικό. Εκτός σχεδίου μόνο. Εμείς οι πευκιώτες, όπως εγώ, γιατί είμαι η μόνη που έχω δικαίωμα να μιλάω, και σε πολλάκι κυρία Κουνούπη, έδωσα τη ζωή μου για αυτά τα δάση της Πεύκης, που άλλοι τα είχαν προδώσει δήμαρχοι και λιπόφρυσης και Πεύκης κλπ. Και τα φράζαν μέχρι τώρα του Δήμου, δηλαδή τα άλλο διεκδίκησαν. Δεν πήγα εγώ με μπακαλαβά και με αναψυκτικό, έτρεξα γριά γυναίκα για να δώσω στις επόμενες γενιές τα δάση. Την αναπνοή. Ζούμε δύσκολους καιρούς, δεν το καταλάβατε. Η τρύπα του όδοντος αυξάνει. Το φαινόμενο του επαρκηδίου αυξάνει. Την αναπνοή μην την πάρετε από τις επόμενες γενιές. Σας είπα, έχω τη διάθεση και την πρόθεση να σας βοηθήσω. Αλλά εδώ είναι ένοχη και μειοψηφία. Τι κάνετε η μειοψηφία, εδώ το στις θέσεις τι, να βγείτε μόνο φωτογραφίες και ότι βγήκατε στην εφημερίδα και ότι έχετε εκλεγεί. Εδώ έπρεπε λαγού περπατησά να έχετε βγάλει. Η δίκη σε λίγο έρχεται, ήσασταν τυχεροί ως προς το ένα, διότι αν εφηγηθεί η δίκη λόγω της απεργίας των δικηγόρων, θα τελειώσαμε, βιάζετε κύριε Πρόεδρε. Με λίγα λόγια, εγώ θα σας πω. Κύριε Πρόεδρε, σε μαλώνω και σε αγαπώ, παιδί μου, σε αγαπώ τον κόσμο εγώ. Δεν έχω μίσος με κανένα. Σας λέω. Ήγηκε η ώρα. Κάντε υπομνήματα. Ξεσκώστε τον κόσμο. Μην κάνετε ψυχικά με ξενακόλυβα. Να μας λυπάστε το παιδί αυτό όπως το λυπάμαι και εγώ δεν είμαι κακιά γυναίκα. Ας πάτε στον οργανισμό εργατικής κατοικίας να ζλώστε. Ας πάτε σε αυτό που έχετε το χαρτί κάτω τώρα, ποιος λέγεται αυτός ο πλούσιος, που πώς το λένε.
φροντίστε, είναι αργά για να χάσουμε το δάσος. Δεν θα σας το συγχωρήσω ούτε για το Κάρδαγλι, ούτε για το Μαρέλα. Μην αρχίσω και ξεσκώσω στα γεράματα όλο τον κόσμο. Δεν θέλω να είμαστε φίλοι και να καταλαβαίνετε το συμφέρον. Και αν με επιτρέπετε πριν φύγω, αυτό δεν είναι Δημοτικό Συμβούλιο να περιμένουμε να κοντεύει 6,5 ώρα και να έρθει λες στο καφενείο ο καθένας. Όποιος δεν είχε όρεξη για Δημοτικό Σύμβουλο, σας κάτσει στο σπίτι του. Εδώ πρέπει δουλειά. Με αυτά τα λίγα, καλό φθινόπωρο να έχετε. Επίσης,